Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Mostly Unboxing. Κυριακάτικο πρωινό σήμερα και το κάπως special βίντεο που σας κράτησα για σήμερα είναι το Woodbox του Σεπτέμβρη. Αν θυμάμαι καλά, με θεματολογία Magic, ένα από τα κουτιά, τα συνδρομητικά κουτιά που γίνανε και από τα αγαπημένα μου, ή μπορώ να πω τα αγαπημένα μέχρι στιγμής, γιατί είναι και από τα πιο καλά και σχετικά οικονομικό. Βγαίνει μόλις 25 ευρώ μαζί με τα μεταφορικά για να έρθει στην Ελλάδα, είναι γαλλικό. Και να πούμε ότι εντάξει, τώρα δεν ξέρω το κουτί όπως μας στείλανε αυτή τη φορά. Γιατί το στείλανε έτσι, όχι το άλλο το καφέ που είχε μέσα και άλλο κουτί. Μήπως σταμάτησαν να το κάνουν αυτό, να αλλάζουν τα κουτιά και αυτά. Δεν είναι ότι άργησε να έρθει. Δευτέρα μου ήρθε με ένα ειδοποίηση από το ταχυδρομείο ότι ήρθε. Εδώ αυτά τα δύο είναι λίγο πιο χαλαρά. Νομίζω είχε και κάτω, και τα κάτω είναι πιο ναι. Δευτέρα ήρθε η ειδοποίηση σπίτι, αλλά εγώ το πήρα Παρασκευή. Οπότε εσείς το βλέπετε Κυριακή. Δεν πρόλαβα να πάω από το ταχυδρομείο και δεν το φέρνουν σπίτι. Θα νομίζω μπορούμε να τα ανοίξουμε. Το σκίσαμε λίγο, αλλά. Εντάξει, δεν πειράζει να μην τα κόψω, να τα κρατήσουμε αυτά σε περίπτωση που το ξανακλείσουμε. Έτσι να βολεύει το μέγεθος του. Σε κάνα ποπάκι, ξέρω εγώ για κάνα giveaway που στέλνουμε και αυτά. Έχει καλό μέγεθος και δύο ποπάκια ακόμα. Ναι, όχι, είναι έτσι. Είναι κατευθείαν κουτί. Οπότε εντάξει, τα ανοίγουμε όπως είναι. Σταμάτησα να το στέλνουμε σε δεύτερο κουτί. Τα ανοίγουμε στην πιο εκπληκτική μορφή που πλέον τα ανοίγουμε. Έχουμε εδώ Woodbox Magazine Σεπτέμβριο 2018. Η θεματολογία του είναι Magic. Ωραία θεματολογία φαίνεται, θα δούμε όμως, μένει να δούμε και τα αντικείμενα μέσα, αυτό σιγά σιγά θα μας χρειαστεί. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με κάτι που πιάνω που είναι τυλιγμένο, ξέρω εγώ, κουπανά είναι, όχι δεν είναι τόσο βάρη. Ω, τι λέει τώρα, α, κερί, ναι το κερί με χάλασε λίγο που είναι κερί, αλλά δεν πειράζει. Εδώ, inside luminaries, ναι είναι κερί μένα, αλλά δεν μας πειράζει το φυτίλι, μπορούμε να το κόψουμε λίγο. Είναι το αυγό του Dragon από το Game of Thrones, Dragon Egg Candle. Είναι κερί, δεν μας πειράζει όμως καθόλου από αυτήν εδώ την εταιρεία, αλλά είναι licensed εννοείται. Το Woodbox έχει άδειες καλές και συνεργασίες καλές. Ωραία, άνοιξε. Ω, και μέσα έτσι τι λες τώρα. Ωραία, ωραία. Α, το χαλάσαμε λίγο τη συσκευασία του, αλλά δεν μας πειράζει καθόλου. Και είναι και ωραία γιατί παρόλο που είναι κερί, δεν θα χρειαστεί ούτε να κόψουμε. Ωραία, ωραία, πάρα πολύ ωραία αυτό, δεν μας χρειάζεται νομίζω τώρα. Τι λες τώρα ρε φίλε, ωραία, πολύ ωραίο, μικρούτσικο έτσι. Το αυγό του Dragon. Εντάξει, νομίζω ότι εκείνα που μας έστειλε η Μαρία ήταν πιο καλά, πιο μεγάλα έτσι, αλλά και αυτό πάρα πολύ ωραίο και είναι κερί. Αλλά δεν φαίνεται πάνω το φυτίλι όπως είπαμε, καλό αυτό. Κάτω εδώ έχουμε τα της εταιρείας ή τι μπορούμε να κάνουμε, είναι μακριά από τα παιδιά και τα σχετικά κομπλέ. Ωραία, πάρα πολύ ωραίο το αυγουλάκι του Dragon σε κερί από τα πολύ ωραία και διαφορετικά περίεργα αντικείμενα που έχουμε βγάλει έτσι από κουτιά. Συνεχίζουμε εδώ τώρα, λογικά είναι το καρτιτσάκι, το pin, ναι ναι. Και το pin εδώ τι είναι, δεν ξέρω, αυτός δεν μου λέει κάτι, άμα λέει κάτι σε εσάς. Τώρα σαν από παιχνίδι φαίνεται αυτός πιο πολύ. Δεν έχω, τώρα δεν μου θυμίζει κάτι. Έχει ωραία καρφιτσάκια πάντως το Woodbox σε πολύ ωραία ποιότητα, χρώματα, ξέρω εγώ έτσι ανάγλυφα, βαριά. Πάρα πολύ ωραία καρφιτσάκια έχει. Λοιπόν, απλά τώρα δεν θυμίζει κάτι, γι' αυτό γράφει κάτω στα σχόλια τι μπορεί να είναι. Πιάνουμε κάτι μακρόστενο. Πιάνουμε και κάτι μεγάλο που θα μπορούσε να είναι ποπάκι. Zelda. Ω, Zelda, ναι. Γνωστή θεματολογία και για Magic, ας μην μπορείς να το βάλεις. Ωραίο. Zelda, Nintendo και τα σχετικά. Είναι Seika Slate Notebook, δεν ξέρω ακριβώς πώς διαβάζεται αυτό. With, ναι, 100 γραμμές. Από την Παλαντών. Παλαντών, γνωστή αγαπημένη Παλαντών. Ωραίο, δεν είναι. Εντάξει, έχω παίξει Zelda, δεν ήμουν και ποτέ ο καμένος με το Zelda. Ας πούμε, στο Game Boy θυμάμαι έπαιζα Zelda. Είχα παίξει κανένα δύο κασέτες ωραίες. Ένα κλασικό notebook. Και οπότε λογικά και εδώ πρέπει να είναι ο χάρτης. Η Zelda πρέπει να είναι αυτή. Ξέρω εγώ, η ας πούμε. Legend of Zelda, πάρα πολύ ωραίο και πίσω έχουμε το ίδιο νομίζω ή όχι. Ωραίο, ωραίο έτσι τετραδιάκι notebook ας πούμε. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε και όλα οι license. Έχουμε εδώ αυτό το κάτι μεγάλο, όχι δεν είναι pop, μάλλον είναι QF γιατί μας συνηθίζει να βάζει QF και είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Έλα ρε φίλε, είναι ο Harry Potter. Όχι, όχι, πολύ ωραίο QF, πάρα πολύ ωραίο QF, είναι ο Harry Potter. Ωραία, ωραία. Έχουμε φτιάξει μια ωραία συλλογή από QF, ένα 5-10 πόσα έχουμε φτάσει δεν ξέρω κοντά και όλα τα έχουμε βγάλει από συνδρομητικά κουτιά, δεν έχω αγοράσει μόνος μου QF, δεν πειράζει, μας στέλνουν τα κουτιά. Harry Potter First Light, η πρώτη πτήση του Harry Potter. Ωραίο, ωραίο, έχει και ένα ξόρκι ας πούμε έτσι λίγο στο χέρι, τι λες τώρα. Τα QF είναι πάρα πολύ όμορφα, μου άρεσαν πάρα πολύ και μέσα είναι πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε μέσα πως είναι το κουτί, γράφει Hogwarts, ξέρω εγώ σαν και εφημερίδα και καλά.
επικοινωνήστε με το Υπουργείο αν θέλετε καμιά πληροφορία. Ξέρω, if you have, αν έχετε κάποια πληροφορία. Forbidden Forest και αυτά γράφει ωραία πραγματάκια μέσα. Ωραίο και το κουτάκι του από μέσα. Αλλά για να δούμε την actual φιγούρα μας. Τι λες τώρα, κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι και τον έχουν κάνει έτσι να αιωρείται κιόλας. Γαμάτο, πολύ μου αρέσουν τα Q-Fig. Δεν το είδα εγώ, το δείχνω κατευθείαν σε εσάς. Θα το δω κι εγώ. Έτσι με ένα ξόρκι στο χέρι του. Γι' αυτό μου αρέσουν τα Q-Fig, ότι έχουν μια πολύ ωραία κίνηση. Έχουν ένα σχετικό διόραμα ή background, σου να το πούμε λίγο παραπανήσια πραγματάκια. Αυτό δεν έχει τόσο πολύ. Αλλά και μόνο η στάση του έτσι που είναι πάνω στη σκούπα δείχνει αυτή την κίνηση, ξέρω εγώ, στο κασκόλ του και σε αυτά. Πάρα πολύ ωραίο Q-Fig. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα Q-Fig και μου φαίνεται κάποια στιγμή να τα δούμε λίγο πιο σοβαρά. Μήπως πάρουμε ό,τι έχει βγει, τουλάχιστον από θεματολογίες που μας ενδιαφέρουν, για να πριν χαθούν. Γιατί πλέον είναι καινούργια, νομίζω μπορείς να βρεις κάθε Q-Fig και δεν ξέρω αν θα γίνουν σαν τα Funko Pop. Καμιά φορά ξέρεις να ανέβουν έτσι, ιδιαίτερα τόσο πολύ στη μόδα. Αλλά το πηγαίνει πολύ καλά. Η Quantum Mechanics, γενικά η QMX, το πηγαίνει πάρα πολύ καλά και θα μπορούσε άνετα να φτάσει τη Funko. Γιατί η Funko τελευταία το έχει παρακάνει με τα πόσα κομμάτια βγάζει και τα σχετικά και τα εξπλούσια. Και τώρα νομίζω πιάνω μόνο το μπλουζάκι μας. Έχει μείνει νομίζω μόνο το μπλουζάκι. Το οποίο έχουμε εδώ. Θα δούμε. Μέσα σίγουρα δεν έχουμε κάτι άλλο. Όχι, αλλά το κουτί θα το γυρίσουμε σίγουρα το μέσα έξω να το δούμε, εννοείται. Μου άρεσε αυτό. Μου αρέσουν τα κουτιά τους και καλά που δεν τα άλλαξε. Εδώ έχουμε η μπλούζα αυτή να είναι Witcher. Γιατί έχει το λύκο, το... γιατί θυμάμαι από το πρώτο παιχνίδι του Witcher, βασικά όλα παίζει, αλλά το πρώτο που είχε και το λύκο και σαν λογότυπο και σαν να είναι ο Geralt αυτός. Δεν ξέρω και πολλά από Witcher, δεν έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα. Πήρα το... εντάξει μαλακίες λέω τόση ώρα. Είναι από Witcher και το έχει τόσο απλά το γράφει. Είναι licensed και εγώ απλά προσπαθώ, ξέρεις, να το βρω. Εντάξει, όχι, γράφει και όλα Witcher, ναι, έχει καρτελάκι Witcher. Ωραία, ωραία, οπότε είναι από Witcher. Γιατί φάνηκε ο λύκος, αυτό το σήμα το κλασικό. Το έπαιξα λίγο, αλλά δεν μ' άρεσε. Τώρα να σας πω, εντάξει, είναι αμαρτία, είμαι από τους λίγους που μπορεί να μην άρεσε το Witcher. Μου φάνηκε λίγο αργό. Το έπαιξα κάποιες ώρες στο PlayStation 4 που πήρα το Witcher 3, την Game of the Year έκδοση, αλλά δεν μ' άρεσε και πάρα πολύ έτσι όλη η φάση με το roleplay, πολύ ομιλία, πολύ αυτά, ξέρεις, και δεν με εξετρέλανε. Αλλά κάποια στιγμή θα ήθελα να ασχοληθώ πιο σοβαρά. Τώρα νομίζω όντως είναι μόνο αυτά, οπότε βασικά όχι μόνο αυτά, είναι πολύ ωραία την κείμενα για άλλη μια φορά. Πάμε να αλλάξουμε λίγο το κουτί, μετά να εκτιμήσουμε λίγο να δούμε και το περιοδικάκι μας. Και αφού γυρίσαμε το μέσα έξω του κουτιού, φαίνεται πάρα πολύ ωραίο κουτί και πολύ σχετικό με τη θεματολογία του, εννοείται. Έτσι εδώ μια μαγική βιβλιοθήκη, ας πούμε, με κάτω ένα μπουκαλάκι από φίλτρο, ξέρω πως χωρίζει. Αυτά να τα πεις και spellbooks, εδώ ένα κομμάτι, ένα κρανίο, ξέρω εγώ, από κάποιο ζώο, ξέρω εγώ. Ένα ποντίκι, ένα κερί, πάρα πολύ ωραίο. Σχετικό με τη θεματολογία του, εννοείται, και λίγο creepy. Και εδώ πλάγια μας γράφει woodbox, εννοείται, έτσι σαν ξύλο, ξέρω εγώ. Ωραίο, ωραίο. Πίσω έχουμε το σήμα του woodbox και από κάθε μεριά, από κάτω ας πούμε, μας έχει αυτή τη βιβλιοθήκη. Πάρα πολύ ωραίο το κουτάκι, μου άρεσε έτσι αρκετά. Μπορούμε να τα αφήσουμε όμως λίγο στην άκρη, νομίζω. Να πούμε τώρα εδώ μια πρόχειρη εκτίμηση πριν δούμε αυτά που μας γράφει το περιοδικάκι. Αυτό το notebook, τι να το πούμε, 6 με 8 ευρώ περίπου, και γιατί είναι licensed, εννοείται, και είναι έτσι ιδιαίτερο από τη Zelda, ξέρω εγώ. Ωραίο. Α, έχει και τέτοιο που μαρκάρει σε. Πώς το λένε, που μαρκάρει το που είσαι, ή η μέση αυτό, απλά διαχωρίζει τη μέση. Αυτά βγαίνουν, δεν ξέρω, θα δούμε. Ωραίο όμως, πάρα πολύ ωραίο αυτό. Αυτό μπορείς να το πεις κανένα 6 με 8 ευρώ, ξέρω εγώ, περίπου, και δεν νομίζω να πηγαίνουμε και στο δεκάρικο. Δεν θέλω να πιστεύω. Αυτά κάπου στο 3 ευρώ μπορείς να το πεις, αν και νομίζω ότι κάθε φορά στο περιοδικό μας το δίνει 4. Τώρα αυτό ένα περίεργο αντικείμενο. Πόσο να το πεις, μπορεί να το πεις και 5, μπορεί να το πεις και 10, ξέρω εγώ, γιατί τυπικά είναι ένα κερί. Αλλά είναι ωραίο, είναι Game of Thrones, έχει ωραία λεπτομέρεια παρόλο που είναι κερί και δεν νομίζω κανένας να το κάψει αυτό το κερί σε μια διακοπή ρεύματος για να φωτίσει το σπίτι του, δεν νομίζω. Και αυτό μπορείς να το πεις και 5 και 10, ξέρω εγώ. Θα δούμε. Τα Q-Fig στην Ελλάδα μπορεί να τα βρεις κάπου με 15 με 20 ευρώ, περίπου εκεί παίζουν τιμές τους. Ένα πάρα πολύ ωραίο Q-Fig του Harry Potter. Το σήμα, δεν ξέρω, πάνω του Harry Potter, τώρα, επειδή τώρα το παρατήρησα μόλις, είναι έτσι προς το κίτρινο, αν μπορείτε να το δείτε εσείς καλά το σήμα του πάνω στο μέτωπο. Δεν ξέρω αν μου αρέσει έτσι που είναι προς το κίτρινο, αλλά εντάξει, γιατί όχι. Ωραίο, πάρα πολύ ωραίο και φύγω όμως, μου αρέσει πολύ και η κίνηση. Και τα μπλουζάκια, εντάξει, μια και είναι licensed και έχει και ωραία στάμπα έτσι εδώ με τον Geralt και αυτά από το Witcher. Ξέρω εγώ, κάνα κουσάρικο, περίπου εκεί νομίζω μπορούμε να το πούμε, γιατί είναι licensed, εννοείται. Και τώρα πάμε να δούμε τις τιμές που δίνει το Woodbox Magazine. Για να δούμε εδώ τώρα τι παίζει. Έχουμε εδώ editorial, ναι, δεν μας χρειάζονται περιεχόμενα και αυτά. Εδώ έχουμε φωτογραφίες από κάποιους woodboxers, ακόμα δεν έχουμε μπει στο woodbox, και κάποιες woodboxerines, ας πούμε, ωραίες, μπράβο.
πάρα πολύ ωραίες φωτογραφίες. Και είναι όλες από το προηγούμενο Woodbox. Ναι, είναι όλες από το προηγούμενο Woodbox. Ναι, ωραία πραγματάκια. Έχουμε εδώ, συνεχίζουμε. Ο Spider-Man United. Αυτό θα είναι καλό, το Spider-Man, το Spyro. Πάρα πολύ ωραίο. Θα το παίξουμε αυτό. Γιατί το παίζα και μικρός πάρα πολύ. Μ' άρεσε πάρα πολύ, τον άκουσα τον Spyro. Ο αγαπημένος δράκος. Αυτό θα το παίξουμε γιατί από ό,τι θα βγαίνει και στο PlayStation 4 και αυτά. Λοιπόν, έχουμε εδώ Mega Woodbox Magic. Ωρε μάγκα μου, έχουμε εδώ Winter is Camp. Τι λες τώρα ρε φίλε. Όχι, δίνει πολύ ωραία πράγματα και αυτό κι αν δεν με χάλα, και αυτό θα ήθελα σίγουρα να το τύχω, το Mega Woodbox. Μόνο και μόνο για αυτά που δίνει. Μας δίνει ένα ραβδί από το Lord of the Rings, το οποίο ραβδί... Α, βασικά όχι, δεν είναι ραβδί, είναι όλο το staff του... Είναι όλο το staff του Gandalf. Όχι, είναι ένα απλό ραβδί. Τι ραβδί λέω, δεν έχουμε κάνει Harry Potter. Όχι, έχουμε ένα Apple Watch, ένα laptop της Lenovo, τα οποία, εντάξει, κοιτάξτε εδώ τιμές. Δεν θα μας χάλαγε καθόλου κάποια στιγμή να τύχουμε ένα Mega Woodbox. Και το συγκεκριμένο Mega Woodbox που έχει έναν White Walker, έχει πολύ ωραίο Hogwarts εδώ το... Ένα μεγάλο, ας πούμε, statue του, μια ρέπλικα, ας πούμε, ή ένα διόραμα, ξέρω εγώ, του Hogwarts. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο Mega Woodbox. Και αυτή η τιμή είναι αυτή για το Hogwarts. Δεν ξέρω τι μέγεθος θα έχει, αλλά αυτό μπορούμε να το κοιτάξουμε. Αυτό το αγαλματίδιο του Hogwarts, τι είναι, από πού είναι και αυτά, ποιας εταιρείας. Λοιπόν, έχουμε εδώ και ξεκινάμε. Harry Potter figure, ναι, μας το δίνει 20 ευρώ το minifig. Το αυγό μας το δίνει 8 ευρώ το κεράκι. Εντάξει, δεν είναι μια κακιά τιμή. Έχουμε εδώ και το σήμα της QMX και αυτά. 20 ευρώ τη φιγούρα, το QFig, μια normal τιμή μπορούμε να πούμε. Και το Game of Thrones το κεράκι, ας πούμε, το αυγό το δίνει 8 ευρώ. Αυτό μπορούσε και λίγο πιο λίγο νομίζω. Τυπικά είναι κερί, αλλά θέλει μια αλφα δουλειά για να βγει έτσι. Με τόσο γαμάτη λεπτομέρεια. Το μπλουζάκι Witcher T έχουμε 20 ευρώ. Ναι, το έλαρση. Αυτό το δίνει 8 ευρώ, εντάξει. Όχι, εκεί που είπαμε, δηλαδή max εκεί, όχι παραπάνω, και το πέσαμε και εδώ σχετικά μέσα. Εντάξει, μετά από τόσο καιρό που ανοίγουμε κουτιά, λίγο πολύ τις τιμές τις ξέρουμε και παίζουν εκεί οι τιμές. Γενικά, όποιος ψάχνεται, ξέρω εγώ, με όποιος αγοράζει γκίκα αντικείμενα και τέτοια. Γιατί και οι τιμές που λέμε είναι πάντα για τιμές που μπορείς να τις βρεις σε Ελλάδα. Τιμές Ελλάδα. Έτσι δεν μιλάμε τώρα να μου πει κάποιος ότι αυτό, ξέρεις, το βρήκα 6 δολάρια στην Αμερική. Άμα το φέρεις από την Αμερική, όμως θα σου βγει 16 δολάρια, έτσι. Λοιπόν, εγώ μιλάω στο περίπου με τιμές που μπορούμε να βρούμε Ελλάδα. Pin Woodbox. Εδώ ναι, μας λέει βασικά τι πες να είναι αυτό. Famous Manga. Is Metal Guy. Α, τι ναι, είναι. Full Metal Alchemist. Αυτό. Δεν έχω δει Full Metal Alchemist. Τα ήθελα να δω, αλλά. Για να λέει Manga και Metal Guy, λογικά θα παραπέμπει σε Full Metal Alchemist. 4 ευρώ μας το δίνει. Έλα ρε, Failed Alchemist, το γράφει, το παρατήρησα στην τηλεόραση. Είναι Failed Alchemist, οπότε αυτό παραπέμπει σίγουρα σε Full Metal Alchemist. Δεν έχω κάτι να ασχοληθεί, αλλά από ό,τι είδα είναι και μικρό. Το Brotherhood που είναι το καλό και όσοι μου είπανε, θα κάτσω να ασχοληθώ σίγουρα κάποια στιγμή. 4 ευρώ αυτό, και τον επόμενο μήνα έχουμε τον μπαλόνι, οπότε αυτό το μπαλόνι παραπέμπει σε Pennywise. Οπότε τον επόμενο μήνα θα έχουμε κάτι με Pennywise. Ωραία, ωραία, πάρα πολύ ωραία. Αυτό ήταν και το περιοδικά μας. Ένα πολύ ωραίο κουτί για άλλη μια φορά. Γεμάτο και γαμάτο κουτί. Μπράβο, μπράβο. Γι' αυτό το Woodbox έχει γίνει το αγαπημένο μου συνδρομητικό. Ας πούμε 25 μας βγαίνει και μόνο τόσο μπορεί να βρεις το QFig στην Ελλάδα. Και όλα τα άλλα, ας πούμε, να έρχονται σε δώρο, ξέρω εγώ. Και το κεράκι πάρα πολύ ωραίο. Μπορεί να μπει κάποιο στο background μας, γιατί όχι να στο. Βασικά εδώ δεν χωράει σίγουρα. Θα δούμε μόλις έχουμε λίγες μικρές αλλαγές στο υπάρχον background. Αυτά νομίζω, παιδάκια μου, δείτε και στο βίντεο, γράψτε κάτω στα σχόλια πώς σας φάνηκε το κουτί. Να σας ευχηθώ να έχετε ένα όμορφο κυριακάτικο πρωινό και ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε και άλλα γαμάτα και geek βίντεο, κυρίως unboxing, συνδρομητικά κουτιά, Funko Pop, πιο premium φιγούρες και αγαλματίδια και πολλά άλλα κοινωνία που έρχονται, κάντε ένα subscribe στο κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια από μένα.